Θέλω να είμαι απόλυτα συνεπής. Την πρόσκληση για όλους και όλες που αισθάνονται το ΣΥΡΙΖΑ σπίτι τους την έχω ήδη καταθέσει. Την ημέρα που ανακοίνωσα την υποψηφιότητά μου. Και αναφέρθηκα συγκεκριμένα σε όλους και όλες που απογοητεύτηκαν και αποστρατεύτηκαν. Γιατί πρέπει να δώσουμε απαντήσεις που υπερβαίνουν το τελευταίο εξάμηνο για τα προβλήματα και την κρίση που έχει σήμερα ο ΣΥΡΙΖΑ. Άρα πρέπει να αλλάξουμε πολλά περισσότερα και να δώσουμε και απαντήσεις στην κοινωνία, όπως είπα. Άρα καλούμε όλους και όλες που αισθάνονται το ΣΥΡΙΖΑ σπίτι τους. Και δεν είναι μόνο όσοι αποστρατεύτηκαν ή απογοητεύτηκαν, είναι και οι δημιουργικοί πολίτες που είτε είναι στην αποχή, είτε ψήφισαν άλλα κόμματα που δεν έχουν πολιτικό συνομιλητή σήμερα, και αυτό το βλέπουμε και στην αποδόμηση του κυρίου Μητσοτάκη, ενώ στη δημογραφική αποτύπωση μιας μεγάλης πτώσης Νέας Δημοκρατίας. Όσον αφορά για τους πρώην συντρόφους και συντρόφισσες της Νέας Αριστεράς, η συζήτηση έχει ήδη ολοκληρωθεί για το θέμα αυτό. Κατ' εμέ ήταν λανθασμένη η αποχώρηση, είναι σε έναν άλλον πολιτικό φορέα. Με τους πολιτικούς φορείς, η πρότασή μας είναι στο πεδίο των κοινωνικών και πολιτικών αναγκών να έχουμε κοινές δράσεις. Την έχουμε καταθέσει ήδη αυτή την πρόταση, που περιλαμβάνει μέχρι και τη διαμόρφωση μιας προεκλογικής συμμαχίας για να ανατραπεί η πολιτική του κ. Μητσοτάκη, αλλά και να υπάρχει προοδευτική κυβέρνηση. Δεν με ενδιαφέρει μόνο η λέξη ανατροπή. Με ενδιαφέρει και η λέξη προοδευτική κυβέρνηση. Αυτή η πρόταση είναι προφανές ότι θα κατατεθεί και πιθανά και κατά προτεραιότητα στο ΠΑΣΟΚ, αλλά περιλαμβάνει και άλλα προοδευτικά κόμματα. Δεν έχουμε αποκλεισμούς, διότι τα προβλήματα της κοινωνίας είναι αυτά που μας δίνουν την εντολή να λύσουμε διαχωρισμούς και να πάμε στην επόμενη μέρα. Αφορά και το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος. Αφορά και την Πλεύση Ελευθερίας. Αλλά σέβομαι την κομματική τοποθέτηση, παρότι διαφώνησα ξεκάθαρα και για τα θέματα της έδρας. Το έχουμε πει, δεν θα αλλάξω τα λόγια μου. Αυτό που σας ζητώ να απαιτείτε από μένα είναι η συνέπεια στο τίποτα έχει υποθεί. Αυτό που έχει υποθεί πρέπει να έχει μια γενναία αυτοκριτική για να διορθωθεί. Εδώ λοιπόν δεν έχω αλλάξει άποψη και δεν έχουμε αλλάξει άποψη. Υπάρχουν πεδία κοινωνικά δράσης μπροστά μας. Στο ΣΥΡΙΖΑ όμως ζητώ να επιστρέψουν όσοι και όσες αισθάνονται το ΣΥΡΙΖΑ σπίτι τους.